Γιατί κάτοχο τη ζώνη, μείον 70 no limits. Εγώ δεν σε γνώρισα. Φύγα να μάγουλά σου, άλλαξε το σώμα σου. Τι γίνεται με σένα, έχει αλλάξει τελείως το τελευταίο ένα χρόνο. Πλέον θέλω να πω σε όλους με υποστηρίζουν, γιατί και αυτοί που με υποστηρίζουν και αυτοί που δεν με υποστηρίζουν μου δίνουν περισσότερη δύναμη για να κάνω αυτό που έκανα σήμερα, να κερδίσω τον αγώνα. Πλέον επέστρεψα πολύ καλύτερα από ό,τι ήμουν παλιά και θα το δείτε με το πέρασμα του καιρού. Η αλήθεια είναι ότι από την αρχή ήσουν μπροστά, δεν είχε βρει ούτε απόσταση ούτε πατήματα ο Αλέξης. Τον πρόδωσε ο δικέφαλος, πήγε να κάνει τα κροσέ να κυνηγήσει. Πρώτη φορά έμπειρος αθλητής κάνει κροσέ χωρίς να γυρίσει το σώμα του και βαθυλάς ο δικέφαλος. Τον πίεσες. Ναι. Τον πίεσες πολύ. Τον πίεσα, δεν ξέρω τι έπαθε. Δεν τον έβλεπα πολύ καθαρά, δόξα τω Θεώ, με την προπόνηση που έκανε με τον δάσκαλό μου και δεν είχα κανένα πρόβλημα. Τώρα, τη ζώνη αυτή πολλοί θέλουν να στην πάρουν. Ναι. Εσύ, ποιος είναι ο επόμενος που θα θέλει να παίξει μαζί, για να την κάνεις πιο δυνατή ακόμα. Ποιος είναι κάποιος Έλληνας που θέλει να παίξει μαζί του. Είναι πρώτος, εννοείται σε προτεραιότητα, ο Κουμπάβας. Ο Μελέτης. Ο Μελέτης και ο Κουμπάβας. Τον καλείς. Τον προκαλώ. Όπου θέλει. Σε όποιον αγώνα θέλει και σε όποια διοργάνωση. Και αν πούμε ότι δεν γίνεται με το Μελέτη, ο δεύτερος. Ο δεύτερος είναι ο Κερέκος. Μετά όποιος άλλος θέλει. Θα ανέβεις και κιλά, δεν έχεις πρόβλημα. Δεν πειράζει, θα πάμε στα 75 και ήδη να συναντηθούμε, να παίξουμε τη ρευάνση. Ωραία, καλή επιτυχία, ελπίζω να δω τον πρώτο και μετά τον δεύτερο. Έτσι, να είστε καλά.